Καλημέρα παιδιά, είμαστε εδώ πέρα στο Ρέμα Ορλιά. Αυτό που βλέπετε πίσω μας είναι καταράχτης. Δεν είναι νερό για να ξέρετε, είναι λιωμένο χιόνι από τον Όλυμπο και μετά γίνεται νερό. Και τα φιλαράκια μας εδώ από την Πολωνία ήρθαν εδώ με Panic Discover να περάσουν τέλεια και θέλουν να μας πούνε κάτι στα πολωνικά, αλλά θα το γνωρίζουν μόνο όσοι γνωρίζουν πολωνικά. Εντάξει, ακούστε τι θα πούνε. Polska Guru! Yeah! Come on! Okay, Olympus, Panic.